πηγαίνει μέχρι το τέλος. Για να το μυρίσετε όλοι και να το παρατηρήσετε. Είδατε, παρατηρήσατε και το χρώμα του. Πράσινο, αλλά ανοιχτό πράσινο. Αυτό που θα δώσω τώρα, το αρωματικό, είναι ο βασιλικός. Η φυσιογνωστική μοίηση και εκπαίδευση είναι αυτονόητη αποστολή για ένα φυσιολαογραφικό μουσείο. Τα παιδιά, κατά την επίσκεψή τους στο λιχνοστάτη, συμμετέχουν σε κατάλληλα διαμορφωμένο εκπαιδευτικό πρόγραμμα και βιώνουν τη μουσιακή εμπειρία μέσα από το παιχνίδι, προσεγγίζουν τη φύση μέσα από την τέχνη, σε ένα γόνιμο συνδυασμό γνώσης και φαντασίας.